νίκη. Να ευχαριστήσω την ομάδα του Οξυγόνου, η οποία έκανε όλο αυτό το ταξίδι. Καταρχάς για να δει το νησί μας, κατά δεύτερον για να συνάψει σχέσεις με τα παιδιά του Ιδραϊκού Ναυτικού Ομίλου και το τρίτο να αγωνιστεί, γιατί ο αγώνας είναι συμπεριφορά, είναι κοινωνικοποίηση. Εύχομαι καλή επιτυχία και στις δύο ομάδες. Επειδή θα έχω την τιμή να διαιτητεύσω το παιχνίδι, θα είστε επίοικείς μαζί μου όλοι. Σίγουρα κάποιον θα αδικήσω, αλλά να μην φωνάζει. Πράγμα το οποίο δεν έκανα εγώ, δυστυχώς. Για την ομάδα του Οξυγόνου, νούμερο 1 Κουβαλακίδης Γιάννης, νούμερο 2 Μπαταλιάν Κωνσταντίνος, νούμερο 3 αρχηγός ομάδας Λίτσας Λουκάς, νούμερο 4 Γεωργιτσάκης Γιώργος, νούμερο 5 Καλαμπόκας Γιώργος, νούμερο 6 Πευτίνας Αλέξης, νούμερο 7 Μούτσιος Βασίλης, νούμερο 8 Κάισεφ Βασίλης, νούμερο 9 Λόκας Πασχάλης, νούμερο 10 Μαρίνης Νίκος, νούμερο 11 12 Αντωνιάδης Παύλος, νούμερο 13 Τσαγκαρίδης Δημήτρης, νούμερο 14 Αβραμίδης Ανέστης, νούμερο 15 Πανταζής Νίκος, νούμερο 16 Γιατσιάτιος Γιώργος. Προπονητής ομάδας του Οξυγόνου Ζησόπουλος Γιάννης, Έφορος Αντωνιάδη Χριστίνα. Νούμερο 3 Μινόπετρος Γρηγόρης, νούμερο 4 Μάριος Νομικός, νούμερο 5 ο αρχηγός Μπάμπης Παγάνης, νούμερο 6 Γιώργος Δρακόπουλος, νούμερο 7 Γεωργής Καραούζος, νούμερο 8 Γιώργος Νομικός, νούμερο 9 Γιάννης Αγγελόπουλος, νούμερο 10 Μιχάλης Αναργύρου, νούμερο 11 Φάνης Φρυδάς, νούμερο 12 Ανδρέας Ρονιώτης, νούμερο 13 Αλέξανδρος Παπαδάκης, νούμερο 14 Δημήτρης Μαρκαντώνης, νούμερο 15 Γιώργος Ανδρουλάκης και νούμερο 16 Αλέξανδρος Χατζηνικολαίδης. Προπονητής ομάδας μας Νίκος Βαβούρης. Να μπροστά παίρνω βίντεο μετά. Φάγαμε κιόλας. Πριν καθίσου το είχαμε φάει. Δέκα! Από μέσα, αλλά Γιάννη ξάπλωσε. Γιάννη, μην το πιάνεις από την πλάτη το χέρι, στην πλάτη. Μελίτσα.
Ελίτσα! Από εδώ! Από εδώ! Από εδώ!